ονομάζομαι Βασίλης Μπαρτζόκας, είμαι επικεφαλής του τμήματος social media στην Helios.com. Η Helios είναι μια εταιρεία κατασκευής και πρόθεσης ιστοσελίδων για καυτοποιημένη στον τουρισμό, οπότε οι πελάτες μας είναι κυρίως ξενοδοχεία. Το μοντέλο μας είναι να προσπαθούμε οι πελάτες μας να τοποθετηθούν στρατηγικά στο διαδίκτυο με σκοπό να κερδίσουν περισσότερες απευθείας κρατήσεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα social media και πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε για την πρόθεση του ξενοδοχείου σας. Το θέμα είναι έτσι κάπως οξύμορο. Από τη μια η φιλοσοφία ότι είναι απλή, από την άλλη η υλοποίηση είναι λίγο πολύπλοκη, οπότε θα προσπαθήσω στο λίγο χρόνο που έχουμε να σας πω όσο περισσότερα πράγματα μπορώ. Social media δεν είναι όπως πολλοί νομίζουν πλατφόρμες, δηλαδή Facebook, Twitter, YouTube κτλ. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι η επικοινωνία που δημιουργείται μεταξύ ανθρώπων με κοινά ενδιαφέροντα στο ίντερνετ. Δεν είναι ένα trend το οποίο κάποια στιγμή θα σταματήσει να υπάρχει και αυτό γιατί καλύπτει την ανάγκη μας ως κοινωνικά όργανα να επικοινωνούμε. Και μιας και μιλάμε για επικοινωνία, δεν ξέρω αν κάποιος γνωρίζει ποιο είναι το νούμερο ένα live event που δημοσιεύουν οι χρήστες στην πλατφόρμα του Facebook. Δεν ξέρω αν γνωρίζει κάποιος. Είναι τα ταξίδια τους. Δηλαδή ουσιαστικά μιλάμε για την περιοχή σας και για εσάς. Ας πούμε όμως κάποιες βασικές αρχές. Όπως είπαμε, τα social media είναι επικοινωνία. Οπότε η βασική προϋπόθεση της επικοινωνίας είναι να ακούμε. Και όταν λέμε να ακούμε, δεν εννοούμε μόνο αυτά που λένε απευθείας σε εμάς οι πελάτες μας, αλλά γενικά να ακούμε τι δημοσιεύουν στις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Έχετε δηλαδή τη δυνατότητα να ακούτε τα δημόσια σχόλια, δεν μιλάμε για κατασκοπία, έτσι. Μιλάμε τώρα αυτά τις φωτογραφίες που ανεβάζουν, τα βίντεο που ανεβάζουν, τα σχόλια που κάνουν, τις κριτικές που αφήνουν για το ξενοδοχείο σας αλλά και για την περιοχή σας. Υπάρχουν δηλαδή εργαλεία και πρακτικές που άλλα είναι δωρεάν, άλλα είναι επιπληρωμή και ουσιαστικά μπορείτε να ακούσετε διάφορα keywords όπως το όνομα του ξενοδοχείου σας, το όνομα της περιοχής σας ή ακόμα και τι δημοσιεύεται από ένα γεωγραφικό σημείο. Δηλαδή από εδώ και σε ένα διάμετρο χιλιόμετρο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο αρχίζετε να καταλαβαίνετε περίπου τι ενδιαφέρει τους πελάτες σας και αρχίζετε να καταλαβαίνετε σε ποιους απευθύνεστε. Αν είναι οικογένειες, είναι ζευγάρια, αυτό δεν έχει να κάνει πάρα πολύ με το ξενοδοχείο σας. Αποφασίζετε τι θα τους λέτε, τι χρειάζεται να μάθουν, τι ρωτάνε, τι θέλουν να δουν και πότε τους το λέτε. Άλλα πράγματα πρέπει να συζητάτε μαζί τους πριν έρθουν πριν το ταξίδι τους, άλλα κατά τη διάρκεια της διαμονής τους και άλλα όταν θα έχουν φύγει από το ξενοδοχείο σας. Βρίσκεται λοιπόν κάποια κοινά ενδιαφέροντα και ένα κοινό πεδίο επικοινωνίας που αρχίζετε να χτίζετε μια σχέση μαζί του, εμπιστοσύνη, μια φιλία και συζητάτε μαζί του. Αυτό που κάνετε ουσιαστικά δηλαδή και όταν έρχεται στο ξενοδοχείο σας, προσπαθείτε να δημιουργήσετε μια σχέση οικία. Δεν το αντιμετωπίζετε σαν κάποιον που ουσιαστικά θέλει να πάρει τα λεφτά. Προσπαθείτε να δημιουργήσετε σχέση μαζί του. Αυτό το πράγμα προσπαθείτε να κάνετε και μέσω κοινωνικών δικτύων. Με αυτόν τον τρόπο, οι χρήστες αρχίζουν και μιλάνε για εσάς, δημιουργούν ιστορίες στα social media και οπότε αυξάνουν το word of mouth και το του ξενοδοχείου σας. Φυσικά, όπως γνωρίζουμε όλοι, οι ταξιδιώτες δεν αγοράζουν την διαμονή τους, δεν αγοράζουν δηλαδή ένα κρεβάτι και 4 τοίχους, αγοράζουν μια συνολική εμπειρία η οποία είναι και μες στο ξενοδοχείο σας και εκτός από αυτή. Αυτό είναι το κοινό πεδίο επικοινωνίας του. Αυτό είναι το κοινό θέμα που πρέπει να συζητήσετε μαζί τους. Οπότε, θα πρέπει ουσιαστικά αυτά που δημοσιεύετε να έχουν σχέση με την καθημερινότητα στο ξενοδοχείο σας και με το τι γίνεται στην περιοχή σας. Αυτά ενδιαφέρουν το χρήστη, με αυτές τις ιστορίες συμμετέχει και με αυτές τις ιστορίες συνδέεται φιλικά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να διαβάσετε τα ποσοστά. Είναι γεγονός ότι πλέον η ικανοποίηση ή όχι των ταξιδιωτών εκφράζεται μέσω σχολείων, φωτογραφιών και βίντεο που ανεβάζουν και κριτικών σε κοινωνικές πλατφόρμες, περιεχόμενο που μένει για πάντα online και επηρεάζει θετικά ή αρνητικά το ξενοδοχείο σας. Οι πελάτες σας και γενικότερα όλοι οι καταναλωτές εμπιστεύονται κατά 92% τη γνώμη άλλων καταναλωτών. Εμπιστεύονται λοιπόν το word of mouth, το οποίο το στόμα σε στόμα που λέμε και στη γλώσσα μας, που είναι και διαχρονικά ο νούμερο ένα στόχος των ξενοδόχων. Και εδώ τώρα μπαίνουν τα social media, που είναι το πρώτο μέσο που υπήρξε ποτέ, που αυξάνει γεωμετρικά την αποτελεσματικότητα του word of mouth. Ο κλάδος του τουρισμού για αυτόν τον λόγο είναι το πιο δυναμικό στα social media και πρακτικά η διαδικασία υλοποίησης του word of mouth είναι ως εξής. Ο ταξιδιώτης αρχικά γνωρίζει το ξενοδοχείο σας, έπειτα πείθεται να μείνει σε αυτό
το παρακινείτε μετά να μιλήσει για εσάς και στο τέλος μιλάει για εσάς και δημιουργείτε το word of mouth. Πρακτικά λοιπόν μπορούμε να μιλήσουμε για 3 βασικούς εμπορικούς στόχους. Μιλάμε για περισσότερες κρατήσεις, μιλάμε για αύξηση του ποσοστού απευθείας κρατήσεων και ένα τρίτο είναι μακροπρόθεσμη αύξηση τιμών αναβραδιά. Γιατί το λέω αυτό? Οι μελέτες έχουν δείξει ότι οι χρήστες διατίθεται να πληρώσουν, οι πελάτες, οι ταξιδιώτες διατίθεται να πληρώσουν 40% παραπάνω, αν πιστούν ότι θα βιώσουν μια εμπειρία όπως την φαντάζονται. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι υπάρχουν μέχρι και μαθηματικοί τύποι που υπολογίζουν την αύξηση της τιμής αναβραδιά ανάλογα με την αύξηση του rating που είχε ένα ξενοδοχείο στο TripAdvisor, για παράδειγμα. Για να πετύχετε λοιπόν αυτούς τους στόχους, θα πρέπει να δημιουργήσετε μια κοινότητα πιστών πελατών, οι οποίοι ουσιαστικά συμμετέχουν ενεργά και θετικά σε αυτή, μιλάνε για εσάς, οι φίλοι τους βλέπουν αυτές τις συζητήσεις και έτσι δημιουργείται το word of mouth, κάνουν δηλαδή για εσάς αξιόπιστη και δωρεάν διαφήμιση. Για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα τώρα στα social media, καλό είναι να δούμε τα 3 στάδια της εμπειρίας του χρήστη στο ό,τι αφορά στο ταξίδι του. Η εμπειρία χωρίζεται στα στάδια πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τη διαμονή του. Αρχίζει η εμπειρία του πολύ πριν έρθει στο ξενοδοχείο, όταν αρχίζει ακόμα και φαντάζεται τον προορισμό και τελειώνει πολύ μετά την αποχώρησή του. Σε όλη αυτή τη διαδικασία το ίντερνετ είναι παρόν. Ας δούμε όμως αναλυτικά τα στάδια. Πριν το ταξίδι του. Εδώ αυτό μπορεί να χωριστεί και σε τρία επιπλέον τμήματα. Είναι το dreaming, planning και booking. Δηλαδή, ο χρήστης έρχεται καταρχήν σε επαφή με τον προορισμό. Είτε από κάποια δημοσίευση, κάποιου φίλου του που πιθανότατα έχει έρθει, κάποιο άλλο site, ή ακόμα και εσείς ήδη μπορείτε να δημοσιεύσετε κάτι το οποίο θα πέσει στην αντίληψή του. Αρχίζει λοιπόν και εξετάζει κάποιους προορισμούς, τελικά καταλήγει σε έναν. Αφού αποφασίσει για τον προορισμό, αρχίζει και κοιτάζει τι βρίσκεται εκεί πέρα. Δηλαδή, τι μπορεί να δει, σε ποια εστιατόρια θα φάει, ποια μνημεία θα επισκεφτεί, ποια αξιοθέατα. Μέσα σε αυτήν την αναζήτηση, βέβαια, είναι και το που θα μείνει. Έτσι, σε ποιο ξενοδοχείο θα μείνει. Βρίσκει 5 ξενοδοχεία που τον ενδιαφέρουν. Βλέπει παραπάνω πληροφορίες στο site τους και στα social media και τελικά καταλήγει σε ένα. Σε αυτό το στάδιο, αυτό που λένε ότι μην κινήσει ένα βιβλίο από το εξώφυλλό του δεν ισχύει. Είναι ακριβώς αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, μέσα σε λίγα λεπτά πρέπει εσείς να έχετε πείσει τον ταξιδιώτη ότι είστε το κατάλληλο ξενοδοχείο για να έρθει και ο κατάλληλος προορισμός για να έρθει και να ζήσει την εμπειρία που φαντάζεται, που θέλει. Οπότε, τι πρέπει να κάνετε τώρα εσείς σε αυτό το στάδιο? Καταρχήν, πρέπει να δημιουργήσετε συζήτηση στα social media. Δηλαδή, όσο πιο πολλοί άνθρωποι να έρθουν σε επαφή με το ξενοδοχείο. Οπότε μπορείτε να διοργανώσετε κάποιους διαγωνισμούς ή άλλες προωθητικές ενέργειες, όπως για παράδειγμα είναι τα Facebook Offers. Υπάρχουν και άλλα τέτοια εργαλεία στην κατεύθυνση αυτή. Μπορείτε να κάνετε διαφημιστικές καμπάνιες. Αν, ας πούμε, για παράδειγμα, έχετε σαν κοινό σας τις οικογένειες, μπορείτε να στοχεύσετε στο Facebook. Για παράδειγμα, γυναίκες οι οποίες έχουν δηλώσει ότι είναι παντρεμένες και έχουν παιδιά και μένουν σε όποια χώρα εσείς επιθυμείτε και είναι όσο ετών εσείς θέλετε. Αυτούς τους χρήστες τους στοχεύετε και τους οδηγείτε σε ειδικές σελίδες μέσα στο site σας, οι οποίες έχουν πληροφορίες για αυτό ακριβώς το κοινό. Μια τέτοια ενέργεια που μπορείτε να κάνετε είναι να υλοποιήσετε τους παλιούς σας πελάτες. Είναι αυτοί που έχουν ζήσει την εμπειρία και που πραγματικά μπορούν να μιλήσουν καλύτερα από οποιοδήποτε για αυτήν. Και ένα τέταρτο είναι το περιεχόμενο που δημοσιεύεται στα social media και αυτό που έχετε μέσα στο site σας θα πρέπει να κερδίζει την εμπιστοσύνη των πιστών ότι είστε το ξενοδοχείο που μπορεί να καλύψει, να κάνει πραγματικότητα την εμπειρία που φαντάζονται. Σε αυτή την κατεύθυνση μπορείτε να έχετε βοηθητικό υλικό, όπως για παράδειγμα μπορείτε να το δημιουργήσετε εσείς κάποιες λίστες με μέρη που μπορεί να δει ή μπορείτε να δημιουργήσετε φωτογραφίες με ωραίες σύντομες φράσεις που μπορεί να κάνουν να φανταστεί τον εαυτό του μέσα στην εικόνα και άλλες τέτοιες πρακτικές. Θα προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο. Εδώ τώρα ο ταξιδιώτης έχει έρθει στην περιοχή, είναι στο ξενοδοχείο σας. Είναι πιο ενημερωμένος από ποτέ, καθώς έχει στην κατοχή του ένα smartphone, οπότε μπορεί να κάνει οποιαδήποτε αναζήτηση σε πραγματικό χρόνο για την περιοχή και για events που γίνονται εκεί. Και εκτός από τις αναζητήσεις που κάνει, δημοσιεύει το ίδιο πάρα πολύ περιεχόμενο. Δηλαδή,
φωτογραφίες, βίντεο, κριτικές, όλα αυτά τα ανεβάζουν οι πελάτες σας και δημιουργούν με αυτόν τον τρόπο άπειρο περιεχόμενο, το οποίο μένει και για πάντα online. Οπότε εσείς τι μπορείτε να κάνετε τώρα σε αυτό το στάδιο? Καταρχήν, σε ό,τι αφορά στις δημοσίευσεις που κάνετε, θα πρέπει να προσθέσετε και πράγματα που γίνονται σε πραγματικό χρόνο στην περιοχή σας. Όπως για παράδειγμα κάποια events ή κάποιες προτάσεις για εξόδους και άλλες δραστηριότητες που μπορεί να επιδοθούν οι πελάτες σας. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό κομμάτι σε αυτό το στάδιο είναι ότι οι πελάτες σας έχουν μια φυσική παρουσία στο χώρο σας. Δηλαδή, μπορείτε να αρχίσετε να χρησιμοποιείτε offline υλικό για να προωθήσετε την online κοινότητα που έχετε δημιουργήσει και όλη την online δουλειά που έχετε κάνει. Για παράδειγμα, μπορείτε να έχετε στη reception ένα πίνακα ο οποίος να ενημερώνει για την ενεργή παρουσία, να ενημερώνει για αυτό το περιεχόμενο και να χρησιμοποιήσετε και διάφορα υλικά όπως είναι τα QR codes, τα οποία θα σκανάνουν οι χρήστες με το κινητό τους και έχουν την πληροφορία στο κινητό τους. Φυσικά και σε αυτό το στάδιο είναι πολύ σημαντικό να ακούτε τι λένε οι χρήστες σας. Όπως είπαμε, ανεβάζουμε πάρα πολύ περιεχόμενο στα κοινωνικά δίκτυα. Και αν ακούτε τι λένε, μπορείτε να κερδίσετε να έχετε τρία ωφέλη. Το πρώτο είναι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αυτό το υλικό. Είναι, όπως είπαμε, το πιο αξιόπιστο. Είναι η εμπειρία που ζει ο πραγματικός σας πελάτης και μιλάει εκείνη τη στιγμή για εσάς. Και φυσικά δεν έχει κανένα κόπο για σας αυτό το περιεχόμενο. Δεν χρειάζεται να βγείτε εσείς να φωτογραφίσετε ή να τραβήξετε βίντεο. Το κάνουν οι χρήστες για εσάς. Επίσης, μπορείτε να τραβήξετε το ενδιαφέρον τους. Στα social media, γενικά οι χρήστες τους αρέσει να νιώθουν ότι ακούγονται. Οπότε, κάποιος ανεβάζει μια φωτογραφία, αν εσείς την εντοπίσετε, την αναδημοσιεύσετε και κάνετε μια αναφορά ποιος την έκανε, κερδίζετε το ενδιαφέρον. Του αρέσει αυτό το πράγμα. Του αρέσει να νιώθει ότι ακούγεται. Και τρίτον, μπορείτε να πάτε και το customer service σε ένα άλλο επίπεδο. Δηλαδή, μπορεί κάποιος πελάτης σας να χρειαστεί μια βοήθεια, να σας κάνει μια αναφορά, να πει ότι πού μπορώ να φάω, ποια είναι η καλύτερη παραλία που μπορώ να επισκεφτώ. Αν εσείς απαντήσετε, φυσικά αυτό είναι πέρα από τις προσδοκίες του και θα βοηθήσει στο word of mouth. Αφού τώρα φύγει ο χρήστης από το ξενοδοχείο σας, αυτό που κάνει ουσιαστικά τι είναι να αρχίσει να ανεβάζει πάρα πολύ περιεχόμενο. Δηλαδή, όλες τις διακοπές, όλες τις φωτογραφίες αυτές τις ανεβάζουν. Όπως είπαμε, το νούμερο ένα γεγονός της ζωής μας που ανεβάζουμε στην πλατφόρμα του Facebook είναι τα ταξίδια μας. Οπότε και εδώ φυσικά ακούτε και όπου μπορείτε να ενθαρρύνετε και τη συζήτηση. Επίσης, κάνετε και ένα follow-up με πελάτες σας για να τους ζητήσετε και εσείς οι ίδιοι να γράψουν περιεχόμενο για σας, ή να ανεβάσουν περιεχόμενο, είτε είναι φωτογραφίες, είτε είναι σχόλια, είτε είναι κριτικές. Και φυσικά, προσπαθείτε όσο μπορείτε να μοιράζεστε περιεχόμενο των πελατών σας. Γιατί, όπως είπαμε, είναι το πιο αξιόπιστο. Δημιουργεί την νοσταλγία για τις διακοπές και τους παρακινεί να μιλήσουν για εσάς. Για να συνοψίσουμε λοιπόν, το ταξίδι ξεκινάει online, συμβαίνει παράλληλα online και τελειώνει online. Πριν, θα πρέπει να έρθετε σε επαφή με τον πελάτη σας, με τον ταξιδιώτη, και να τον παρακινήσετε να μείνει στο ξενοδοχείο σας. Κατά τη διάρκεια θα πρέπει να τον βοηθήσετε να ζήσει τη μοναδική εμπειρία που φαντάζεται και μετά το ταξίδι του θα πρέπει να τον παρακινήσετε να μοιραστεί την εμπειρία και να μιλήσει για εσάς. Τα social media παίζουν σημαντικό ρόλο καθ' όλη τη διάρκεια της εμπειρίας του και θα πρέπει να έχετε μια πολύ ξεκάθαρη στρατηγική και για τα τρία αυτά στάδια. Οι ταξιδιώτες δεν μοιάζουν πια όπως τους θυμόμαστε περισσότεροι. Σήμερα μοιάζουν κάπως έτσι, ενώ το 2014 ενδέχεται να μοιάζουν κάπως έτσι. Εκτός ότι, όπως βλέπουμε, γίνονται όλο και πιο όμορφοι, οι χάρτες που θα βλέπουν θα είναι social maps, δηλαδή ουσιαστικά θα τραβάνε δεδομένα από τα social media σε πραγματικό χρόνο. Δεν θα είναι μόνο ποιο μαγαζί είναι αυτό εδώ μπροστά μου που βλέπω, αλλά πόσοι άνθρωποι το επισκεφτούνται, τι κριτικές έχει, τι προσφορές έχει. Επίσης, ακόμα το search, δηλαδή αυτό που αναζητούν οι χρήστες στο διαδίκτυο, τι είναι να γίνει social. Γιατί και η Google αρχίζει και ενσωματώνει όλο και πιο πολύ την κοινωνική δικτύωση στα αποτελέσματα αναζήτησης. Ακόμα και η ίδια, βέβαια, και ένα site το Google Plus, όπου πάει σε αυτή την κατεύθυνση. Γενικά η τεχνολογία προχωράει και είναι πολύ γρήγορη αυτή η ρυθμή και ενσωματώνει την κοινωνική δικτύωση κάνοντας το Ιντερνετ όλο και πιο δίκαιο, πιο up-to-date με πληροφορίες σε πραγματικό χρόνο και πιο προσωποποιημένο. Και τώρα να ρωτήσετε τι είναι αυτό που φοράει στο κεφάλι της αυτή η κυρία.
Εντάξει, δεν έχουμε ήχο. Δεν πειράζει, εντάξει, είναι ένα παγουδάκι που παίζει τους Λοιπόν, αυτό είναι το project Google Glasses. Θα βγει του χρόνου, είναι για το 2014. Ουσιαστικά δηλαδή η τεχνολογία τη φοράμε στο κεφάλι μας, δεν πληκτρολογούμε τίποτα. Ο χρήστης μιλάει στη συσκευή και η συσκευή κάνει διάφορα πράγματα. Βλέπει πληροφορίες ενώ περπατάει στον δρόμο. Τώρα του δίνει την κατεύθυνση πώς να πάει σε μια περιοχή. Αυτή η τεχνολογία υπάρχει και σήμερα. Λέγεται augmented reality, ενισχυμένη πραγματικότητα. Υπάρχει στα κινητά μας, δηλαδή μπορούμε να σηκώσουμε το κινητό μας και να βλέπουμε πληροφορίες που έχουν γεωγραφικό στίγμα. Augmented reality, ενισχυμένη πραγματικότητα. Φυσικά εδώ βλέπετε, κάνει check-in στα social media, μοιράζεται στους κύκλους του. Βγάζει μια φωτογραφία και την ανεβάζει στο Google+. Για να κλείσω την παρουσίασή μου, θα ήθελα να πω ότι το μέλλον του marketing για τα ξενοδοχεία είναι τα social media, όχι όμως σαν υποκατάστατο του υπάρχοντος marketing, αλλά ως μέσο αύξησης του word of mouth, που αν είναι το θετικό, είναι η καλύτερη διαφήμιση. Σας ευχαριστώ. Light glasses.